Μέσα από αυτό το βίντεο, θα ενημερωθείτε σχετικά με την σημασία του fiat χρήματος και του Matrix που έχει δημιουργηθεί. Βασισμένο πάνω σε αυτό, επειδή ο περισσότερος κόσμος δεν γνωρίζει την σημασία του fiat money, που καθημερινά συναλλάσσεται με αυτό, αγοράζοντας υλικά αγαθά για να καλύψει τις ανάγκες του. Βέβαια, ο απλός κόσμος για την απόκτησή του, ανταλλάζει τον χρόνο και τον κόπο του, τα οποία τα έχουν κοστολογήσει αναλόγως οι εκάστοτε κυβερνήσεις των χωρών, πιστεύοντας ότι όσο περισσότερο δουλέψει, τόσο περισσότερο fiat money θα αποκτήσει. Πάμε λοιπόν να δούμε τι ακριβώς είναι αυτό για το οποίο μοχθεί ο περισσότερος κόσμος. Τα fiat νομίσματα, τα οποία έχουν τη μορφή χαρτονομισμάτων, δεν έχουν καμία υλική αξία, όπως για παράδειγμα ο χρυσός, το ασίμι και ο χαλκός. Η έκδοση και η διαχείριση τους γίνεται από τις κεντρικές τράπεζες των εκάστοτε χωρών. Ας δούμε τώρα ιστορικά πώς προέκυψε αυτή η μορφή χρημάτων. Ιστορικά ο θεσμός της Κεντρικής Τράπεζας έχει τις ρίζες του στην εποχή του Walter Bayhot στη ΣΥΠΑ και χρονολογικά προσδιορίζεται στο έτος 1870, όπως αναφέρεται στο βιβλίο «Οδός Lombard», μια περιγραφή της αγοράς χρήματος του Bayhot, το έτος 1873. Το βιβλίο γράφτηκε ως μια αντίδραση στην οικονομική κατάρρευση της Overend Garney & Company, μιας τράπεζας χονδρικής πώλησης εκπτώσεων που βρισκόταν στην οδό Lombard Street 65, στο Λονδίνο. Η οδός Lombard ήταν ένα ιστορικό κέντρο της τραπεζικής βιομηχανίας του Λονδίνου, από τον Μεσαίωνα έως τη δεκαετία του 1980. Όταν η Overend Garney & Company, όπου ανέστειλε τις πληρωμές στις 10 Μαΐου 1866 και εξαπλώθηκε πανικός στο Λονδίνο, το Λίβερπουλ, το Μάντσεστερ, το Νόριτς, το Ντέρμπι και το Μπρίστολ. Ένα άλλο αντιπροσωπευτικό γεγονός αδυναμίας πληρωμών είναι η ανεξέλεγκτη κατάσταση που επικρατούσε στην Αμερική του 19ου αιώνα, όπου όλες οι τράπεζες είχαν το δικαίωμα να εκδώσουν χρήμα διαμέσω έκδοσης τραπεζογραμματίων banknotes, δηλαδή τα σημερινά χαρτονομίσματα, οι οποίες εγγυούνταν το αναγραφόμενο ποσό σε χρυσό ή ασίμι. Σκεφτείτε τον μεγάλο αριθμό των τραπεζών που είχαν τη δυνατότητα να εκδίδουν χρήμα, χωρίς να ελέγχονται, και είναι ολοφάνερη η αδυναμία αυτού του συστήματος να λειτουργήσει μεθοδευμένα, προς μια κατεύθυνση αυξανόμενης παραγωγικής δραστηριότητας. Τα banknotes διακρίνονταν σε καλό και κακό χρήμα, ανάλογα με την αξιολόγηση της τράπεζας που τα είχε εκδώσει, οπότε μιας μεγάλης τράπεζας με κύρος, είχαν μεγαλύτερη αξία και ήταν ευρέως αποδεκτά, από μιας μικρής ή καινούριας τράπεζας, της οποίας τα τραπεζογραμμάτια πολύ δύσκολα γινόντουσαν αποδεκτά στις συναλλαγές. Αντιλαμβάνεστε ότι μια τέτοια κατάσταση στερούσε από τον πολίτη τη θεμελιώδη προστασία των κόπων του, στη περίπτωση μιας τραπεζικής χρεοκοπίας ή απάτης, αφού δεν υπήρχε κεντρικός έλεγχος του χρηματοπιστωτικού συστήματος. Γεγονός ήταν ότι στη περίπτωση όπου κάποιο τραπεζικό ίδρυμα έκλεινε, το σε κυκλοφορία χρήμα που είχε εκδώσει έχανε κάθε αξία, αφού δεν υπήρχε η αντιστοιχεία του σε πολύτιμο μέταλλο. Παράλληλα, η αποκεντρωτική φύση του συστήματος από τη μία, δεν εγγυόταν την αγοραστική αξιοπιστία του χρήματος, ενώ από την άλλη, η πιθανότητα μιας συγκροτημένης νομισματικής πολιτικής ήταν ανύπαρκτη. Έτσι υπήρξε η ανάγκη για τη δημιουργία ενός κρατικού φορέα που θα διαχειρίζεται την έκδοση των χρημάτων, θα ελέγχει το τραπεζικό σύστημα και θα ασκεί νομισματική πολιτική προς μια γενικώς αποδεκτή κατεύθυνση. Η πρώτη κεντρική τράπεζα στον κόσμο είναι η Sveriges Riksbank της Σουηδίας, η οποία ιδρύθηκε το 1668, ως ο παλαιότερος οργανισμός κεντρικής τράπεζας στον κόσμο που λειτουργεί ακόμα. Ως εξαίρεση είναι η Αμερικάνικη Κεντρική Τράπεζα Federal Reserve System (FED), που ιδρύθηκε το 1913 και αποτελείται από 12 επιμέρους κεντρικές τράπεζες. Το 1971, η υποστήριξη του χρυσού προτύπου του δολαρίου ΗΠΑ καταργήθηκε, στο οποίο η αξία του είχε αντίκρισμα σε χρυσό, και από τότε είναι ένα νόμισμα fiat, όπου θεωρείται νόμιμο χρήμα και χρησιμοποιείται ευρέως και μάλιστα σε διεθνείς συναλλαγές.
Οι κεντρικές τράπεζες είναι τα μοναδικά κρατικά ιδρύματα με μεγάλο βαθμό αυτονομίας, τουλάχιστον στις ανεπτυγμένες οικονομίες, τα οποία σε συνεργασία με τα Υπουργεία Οικονομικών, προστατεύουν και κατευθύνουν τη χρηματοπιστωτική και παραγωγική δραστηριότητα της εγχώριας οικονομίας, ενώ ταυτόχρονα συμμετέχουν σε ένα διεθνές σύστημα κεντρικών τραπεζών και άλλων διεθνών οργανισμών, όπως το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο Ιδουνούτου, το οποίο εξασφαλίζει τη διεθνή νομισματική ισορροπία. Ας δούμε ποιες είναι οι λειτουργίες των κεντρικών τραπεζών όπως και της Τράπεζας της Ελλάδος. Η έκδοση νέου χρήματος. Η απόσυρση παλαιών και φθαρμένων χρημάτων από την κυκλοφορία. Η αξιολόγηση προτινόμενων επενδυτικών ή επεκτατικών προγραμμάτων του υπάρχοντος τραπεζικού συστήματος. Η παροχή δανείων μειωμένου επιτοκίου στις τράπεζες και στο κράτος, έτσι ώστε να έχουμε αύξηση της ρευστότητας και να μην παρουσιάζεται αύξηση του επιτοκίου. Η διαμεσολάβηση μεταξύ επιχειρηματικής κοινότητας και νομισματικών αποφάσεων. Ο έλεγχος τραπεζών. Η συλλογή πληροφοριών σε σχέση με τις υπάρχουσες επιχειρηματικές συνθήκες. Η επιστημονική έρευνα σε θέματα νομισματικής πολιτικής. Ενεργούν αποκλειστικά στην άσκηση της νομισματικής πολιτικής της κάθε χώρας, όπως την χρηματοδότηση με δανειοδότηση των κρατικών δαπανών. Συμπερασματικά, όπως καταλαβαίνετε, οι κεντρικές τράπεζες διοικούν τα κράτη, αφού οι ίδιες χρηματοδοτούν τις δαπάνες τους μέσω δανείων, όπως επίσης κάνουν έρευνες για τη δημιουργία νέων αναγκών, όπου παρέχουν χρηματοδότηση μέσω χαμηλότοκων δανείων σε εταιρείες, για την υλοποίηση τους. Με λίγα λόγια, δημιουργούνται συνεχόμενες νέες ανάγκες στο κόσμο, προωθημένες από τα ΜΜΕ, ώστε να χρησιμοποιείται το fiat χρήμα που ο απλός λαός το έχει ανταλλάξει με τον κόπο του, για να είναι συνεχώς μέσα σε ένα καθημερινό φαύλο κύκλο σωματικής και ψυχικής φθοράς. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like, εγγραφή στο κανάλι και κοινοποίηση. Σας ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε το βίντεο.